είχε καύσωνα τις προηγούμενες ημέρες. Αλλά είχα παρατηρήσει και λεωφορεία με κλιματιστικό. Απλά ως επιτοπλίστων τα περισσότερα λεωφορεία δεν λειτουργούσε το κλιματιστικό τους. Εβδομάδα των παθών φαίνεται ότι πέρασαν οι επιβάτες των λεωφορείων του ΟΑΣΤ στη Θεσσαλονίκη. Τις ημέρες του καύσωνα, σύμφωνα με καταγγελίες πολιτών, ο κλιματισμός σε πολλά οχήματα δεν λειτουργούσε. Ήταν στη γραμμή 2 συγκεκριμένα, το οποίο δεν λειτουργούσε, λειτουργούσε μόνο το μπροστινό και το πίσω ήταν εκτός λειτουργίας και μάλιστα κάποιοι διαμαρτυρήθηκαν και φώναζαν για αυτό το λόγο. Μετά τις διαμαρτυρίες των πολιτών, η διοίκηση του ΟΑΣ δεσμεύτηκε ότι το πρόβλημα με τον κλιματισμό θα λυθεί. Ο πρόεδρος του οργανισμού σημειώνει πως τα κλιματιστικά στα λεωφορεία θα ανάβουν από τις 7 το πρωί, ώστε να διαμορφώνεται η κατάλληλη θερμοκρασία στα λεωφορεία και να περιοριστεί η ταλαιπωρία των επιβατών. Και όταν διαπιστώσουν ότι είναι θέμα οδηγού, και αυτό θα διορθωθεί, γιατί δεν θα μπορεί πλέον οι οδηγοί να παρεμβαίνουν. Τα κλιματιστικά θα λειτουργούν αυτομάτως από τις 7 μέχρι το βράδυ που κλείνει η λειτουργία του λεωφορείου. Δυστυχώς, δηλαδή και με το μωρό που πηγαίνουμε το καταλαβαίνω, γιατί αρχίζει κλαίει, δεν μπορεί. Είναι αποπνεκτική ατμόσφαιρα, ζέστη. Ναι, χάος, χάος. Από 1η Ιουλίου αρχίζει και η εφαρμογή του θερινού προγράμματος δρομολογίων. Καθημερινά θα κυκλοφορούν 418 λεωφορεία, μειωμένα κατά 20% λόγω της μείωσης της επιβατικής κίνησης, λόγω των θερινών διακοπών. Από την Παρασκευή θα λειτουργήσουν και οι δύο λεωφοριακές γραμμές εξπρές εξυπηρέτησης προς τις παραλίες της Επανομής και της Μηχανιώνας, οι οποίες θα έχουν την αφετηρία επί της οδού Μοναστηρίου 61. Κυκλοφορούν με 3 λεωφορεία και τα Σαββατοκύριακα είναι με 5 λεωφορεία. Είναι γραμμές εξπρές. Δεν κάνουν όλες τις στάσεις ώστε να γίνεται γρήγορα το δρομολόγιο σε ορισμένες ώρες το πρόγραμμα το οποίο είναι ανερτημένο στο site το δικό μας. Από την 1η Ιουλίου θα αυξηθούν και τα δρομολόγια των λεωφορείων της γραμμής νούμερο 45, κτέλ Μακεδονία, κτέλ Χαλκιδικής. Θα εξυπηρετούνται οι επιβάτες κατά μήκος Εγνατίας Οδού και της Οδού Κωνσταντίνου Καραμαλή σε 7 στάσεις της γραμμής.